Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα μαγειρικό επεισόδιο του Busy Cook. Σήμερα φτιάχνουμε ένα vegan μπανόφι με μία ανάλαφρη γέμιση καραμέλας χωρίς επεξεργασμένη ζάχαρη και μία στρώση με μπανάνες που είμαι σίγουρη ότι θα ενθουσιάσει όσους το φάνε. Για τη βάση προσθέτεις ένα πολυκόφτη ταουμά κάσιους και τους χουρμάδες αφού βγάλεις πρώτα τα κουκούτσια. Στη συνέχεια θα ρίξεις το λιωμένο λάδι καρύδας και όλα μαζί θα τα χτυπήσεις μέχρι να διαλυθούν. Και να γίνουν μια εύπλαστη ζύμη. Θα ρίξεις το μείγμα αυτό σε μια 20 φόρμα με αποσπόμενη βάση και πιέζοντας ελαφρά από τη μέση προς τις άκρες, καλύπτεις όλη την επιφάνεια και προσέχεις να δημιουργήσεις ύψος γύρω-γύρω. Βάζεις το ψυγείο μέχρι να ετοιμάσεις τη γέμιση. Στον ίδιο πολυκόφτη, χωρίς να τον έχεις πλύνει, θα βάλεις τους υπόλοιπους χουρμάδες της συνταγής, χωρίς τα κουκούτσια πάλι, μαζί με το εκχύλισμα βανίλιας, το βούτυρο αμυγδάλου και μία πρέζα αλάτι. Και ενώ χτυπάς, προσθέτεις σταδιακά λίγο ζεστό νερό, μέχρι το μείγμα να έχει τη σύσταση της καραμέλας. Βγάζεις τη βάση από το ψυγείο και απλώνεις ομοιόμορφα από πάνω τη γέμιση με την καραμέλα. Στη συνέχεια θα κόψεις τις μπανάνες σε χοντρές ροδέλες και θα τις βάλεις ομοιόμορφα πάνω από τη γέμιση. Για να μην αλλοιωθεί το χρώμα τους, εγώ τις αλείφω με λίγο χυμό λεμονιού με το πινέλο. Ξαναβάζεις το ψυγείο μέχρι να φτιάξεις και τη σαντιγί. Συνήθως εγώ τη σαντιγί τη φτιάχνω με την κρέμα από το γάλα καρύδας που όταν βάλεις την κονσέρβα στο ψυγείο η κρέμα διαχωρίζεται από το νερό και πολύ εύκολα μπορείς να τη διαλέξεις. Αλλά για κάποιο λόγο σήμερα δεν μου έσφυγε καθόλου, όσο και αν προσπάθησα. Οπότε είπα να αυτοσχεδιάσω και ανακάτεψα μερικές κουταλιές γιαούρτι καρύδας με κύλισμα βανίλιας και το άπλωσα πάνω από τις μπανάνες. Μπορώ να πω ότι το αποτέλεσμα ήταν ένα ακόμα πιο ελαφρύ και δροσιστικό μπανόφι. Από πάνω έτριψα και λίγη σκούρα σοκολάτα και το μπανόφι χωρίς ζάχαρη είναι έτοιμο, χωρίς πολύ κόπο όπως είδες. Ελπίζω να σου άρεσε η απόψινή μας συνταγή. Σε όλους εσάς που με στηρίζετε τόσο καιρό, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και περιμένω τα σχόλιά σας πιο κάτω. Και αν σου άρεσε το σημερινό επεισόδιο, μην ξεχάσεις να μου δώσεις ένα like. Αν είναι η πρώτη σου φορά εδώ σήμερα και θες να δεις και άλλες vegan ή νηστίσιμες συνταγές, κάνε εγγραφή και πάτε το κουδουνάκι ειδοποιήσεις για να ξέρεις πότε ανεβαίνει το επόμενο βίντεο που συνήθως είναι κάθε Σάββατο. Μέχρι την επόμενη φορά, καλά μαγειρέματα!